ηλεκτρονική διακυβέρνηση στο επίκεντρο των οργανωτικών αλλαγών φορέων. Οι δημόσιοι οργανισμοί, η δουλειά τους ουσιαστική υπάρχουν για να ανταποδίδουν τις υπηρεσίες τους στους πολίτες και στις επιχειρήσεις. Οι δημόσιες υπηρεσίες θα πρέπει να ακολουθούν τις ανάγκες αυτών. Και εκεί έρχονται οι τεχνολογικές εξελίξεις, οι οποίες μας δίνουν το έδαφος για να μας εξασφαλίσουν αποτελεσματικές διαδικασίες και τη διάδοση της πληροφορίας. Με αυτόν τον τρόπο ικανοποιούμε την ανάγκη των οργανισμών και τη διασύνδεση των υπηρεσιών. Με την εισχώρηση της τεχνολογίας ουσιαστικά στον χώρο της διοίκησης γεννήθηκε η ηλεκτρονική διακυβέρνηση. Κύριος στόχος της ήταν να διασφαλίσει την απόδοση ουσιαστικά και αποτελεσματικές υπηρεσίες σε συνάφεια με τις σύγχρονες τεχνολογίες. Άλλος στόχος κυρίως είναι η μείωση του κόστους λειτουργίας, η βελτίωση καλής διακυβέρνησης έχοντας ανοιχτά συστήματα διοίκησης με διαφάνεια, δυνατότητα στους πολίτες να συμμετέχουν σε δημοκρατικές διαδικασίες, καθώς επίσης και γνώση, συνεχής μάθηση και αναβάθμιση του ανθρώπινου δυναμικού. Αυτή τη στιγμή, σε όλες σχεδόν τις υπηρεσίες που υπάρχουν στη χώρα μας, όλοι έχουν κάποιο ηλεκτρονικό πρωτόκολλο. Έχουν σταματήσει τα βιβλία πλέον. Που απλά πρωτοκολλούν έγγραφα. Κάποιοι από αυτούς χρησιμοποιούν και την ηλεκτρονική διακίνηση των εγγράφων. Αυτό που μας λείπει είναι ο διαμοιρασμός και ο έλεγχος των εργασιών. Σκοπός μας όμως θα πρέπει να είναι η παροχή ψηφιακών υπηρεσιών από άκρη σε άκρη για το σύνολο των διοικητικών διαδικασιών. Το ερώτημα είναι αν αυτό είναι τώρα εφικτό. Θα πρέπει να κάνουμε μια έρευνα στις δυνατότητες του οργανισμού μας, στο αν μπορούμε να σχεδιάσουμε τις διαδικασίες μας και στο αν μπορούμε να τις εκτελέσουμε. Η εμπειρία δείχνει πως τα ωφέλη δεν προκύπτουν από την απλή μεταφορά των υφισταμένων χειρόγραφων διαδικασιών απλά σε ηλεκτρονική μορφή, αλλά θα πρέπει να αξιοποιήσουμε τις δυνατότητες της τεχνολογίας, να επανακαθορίσει ουσιαστικά τις διαδικασίες και τις δομές, είτε απλοποιώντας, είτε καταργώντας, είτε βελτιώνοντας αυτές, σε σχέση με τον πολίτη και τις επιχειρήσεις. Σκεφτείτε ότι η τεχνολογία αποτελεί μόνο το 20% της εξοικονόμησης δαπανών, ενώ όλο το υπόλοιπο 80% έχει να κάνει με την επανασχεδίαση διαδικασιών, οργανωτικών διαδικασιών. Τι είναι το πρώτο πράγμα που έχουμε? Είναι μια δεξαμενή διαδικασιών. Το τι όμως θα πρέπει να περιέχει ουσιαστικά μοντελοποίηση διοικητικών διαδικασιών, παραγωγή μεταδεδομένων, σχηματική απεικόνηση βημάτων διαδικασίας, δυνατότητα προσδιορισμού δομικών, χρονικών και οικονομικών στοιχείων, μια αποθήκη εγγράφων καθώς και ψηφιακές υπογραφές. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να γίνει είναι η τυποποίηση των διαδικασιών. Αρχικά, αποτύπωση του μοντέλου λειτουργίας. Το δεύτερο και για μένα το πιο σημαντικό είναι ο εντοπισμός κάθε διαδικασίας εργασίας. Νομίζω ότι όλοι αυτή τη στιγμή μπορούμε εμπειρικά κυρίως, έχουμε μάλλον στο μυαλό μας το τι εργασίες θα πρέπει να κάνουμε για να εκτελέσουμε μια διαδικασία στην καθημερινότητά μας. Η διάσκηση όμως δυσκολεύει όταν θα χρειαστεί να πάρουμε μολύβι και χαρτί και να σχεδιάσουμε, να τυποποιήσουμε τη διαδικασία. Εκεί πέρα ουσιαστικά βλέπουμε τα προβλήματα, βλέπουμε τις ελλείψεις και το πιο σημαντικό είναι ότι στην αποτύπωση θα πρέπει να ξεκινήσουμε από την αρχή, από τη στιγμή δηλαδή που θα δει ο πολίτης και να κάνει μια αίτηση στην υπηρεσία μας, μέχρι και την ολοκλήρωσή της. Αυτό είναι ουσιαστικά η αρχή όλων για να μπορέσουμε να συνεχίσουμε και στα υπόλοιπα. Στην τυποποίηση των διαδικασιών μας ενδιαφέρει η αξιολόγηση του κόστους, η μέτρηση της απόδοσης, η σταδιακή βελτίωσή της, ουσιαστικά, όπως είπαμε και πριν, είτε η απλούστευση, η κατάρριξη, είτε και η βελτίωσή της, για να μπορέσουμε ουσιαστικά να προχωρήσουμε στην καλύτερη εξυπηρέτηση των πολιτών και επιχειρήσεων. Τι μπορούμε να κάνουμε με την ηλεκτρονική διαχείριση διαδικασιών? Μιλάμε ουσιαστικά για ένα ενιαίο περιβάλλον λειτουργίας και αντιμετώπισης θεμάτων. Σκεφτείτε να έχετε μια ηλεκτρονική πλατφόρμα που μπορείτε ανά πάσα στιγμή να δείτε εργασίες που ήδη έχουν εκτελεστεί από την υπηρεσία σας ή αυτές οι οποίες τώρα μπορεί να εκκρεμούν. Αύξηση αποδοτικότητας υπαλλήλων με αποτελεσματική διαχείριση των εργασιών. Πάρα πολύ σημαντικό. Κατά τη διάρκεια που χρειαστεί να εκτελέσουμε μια εργασία, υπάρχει χαμένος χρόνος. Για παράδειγμα, λόγω μη πληροφόρησης ή λόγω του ότι ίσως να μην γνωρίζουμε όλα τα κομμάτια μιας διαδικασίας, ίσως εγώ που θα τελειώσω μια δουλειά να μην ξέρω ποιον θα πρέπει
ή σε ποιο άλλο τμήμα αρμόδιο θα πρέπει να ενημερώσω ότι έχω τελειώσει την εργασία μου. Όπως επίσης, για παράδειγμα, δεν γνωρίζουμε εάν υπάρχει ένα πρότυπο έγγραφο το οποίο εγώ θα πρέπει να έχω σαν οδηγό για την ολοκλήρωση της εργασίας μου. Αυτό σημαίνει χάσιμο χρόνο. Όπως επίσης, για παράδειγμα, σκεφτείτε ότι σε περίπτωση μια αναδιοργάνωση εντός της υπηρεσίας ή μεταξύ και αλλαγής από υπηρεσία σε υπηρεσία, θα μπορούσαμε να πούμε ότι άτυπα έχουμε μία βιβλιοθήκη με τις περιγραφές θέσεων εργασίας. Καθώς οι διαδικασίες θα είναι τόσο τυποποιημένες, που από εκεί πέρα θα μπορούμε με εύκολο τρόπο να δούμε το τι θα πρέπει να γίνει. Εύκολη και γρήγορη εξυπηρέτηση ετοιμάτων και πρόθεση εργασιών. Συνεχής παροχή πληροφορίας προς κάθε χρήστη για τις διαθέσιμες και καινούριες ολοκληρωμένες διαδικασίες. Πιστεύω ότι όλοι, είτε ιδιωτικό είτε δημόσιο, ο καθένας με κάποιο τρόπο συντονίζει τις εργασίες του. Είτε στο μυαλό του, είτε ηλεκτρονικά, είτε σε ένα χαρτί. Και γράφει το τι θα πρέπει να κάνει μέσα στη διάρκεια της ημέρας. Όταν τελειώσει, είτε θα το σβήσει, είτε θα γράψει ένα απλά OK, θα στείλει κάποιο email αν πρέπει να ενημερώσει κάποιον. Σκεφτείτε όμως να υπάρχει, να μπορώ μέσω του υπολογιστή μου να έχω μία πλατφόρμα στην οποία ανά πάσα στιγμή θα μπαίνω και θα βλέπω ποιες εργασίες εκκρεμούν, τι θα πρέπει εγώ να κάνω. Εάν υπάρχουν νεοεισερχόμενες ουσιαστικά εργασίες, τις οποίες θα πρέπει να ολοκληρώσω, ποιες έχουν ολοκληρωθεί και εγώ θα πρέπει να ενημερωθώ, ακόμη και να γνωρίζω ότι ο προϊστάμενος μου έχει υπογράψει το έγγραφο στο οποίο εγώ θα πρέπει να προχωρήσω στη διεκπαιρέωσή του. Παροχή αναλυτικής διοικητικής πληροφόρησης ανά πάσα στιγμή, χωρίς να χρειάζεται να παίρνουμε τηλέφωνο τον έναν υπάλληλο, τον άλλον υπάλληλο, τον άλλο συναδελφό, να πάμε από γραφείο σε γραφείο, θα μπορεί ανά πάσα στιγμή όποιος έχει τη δυνατότητα να γνωρίζει την αναλυτική διοικητική πληροφόρηση. Και τέλος, λήψη αποφάσεων βάσει κριτηρίων απόδοσης αποτελέσματος. Αυτή τη στιγμή δυστυχώς είναι διάσπαρτες οι εργασίες που γίνονται στους δημόσιους φορείς και δυστυχώς ή ευτυχώς δεν είναι πολύ εύκολη η στατιστική τους αποκόνηση. Όταν έχουμε όμως ένα εργαλείο το οποίο δεν χρειάζεται να γίνει κάποια περαιτέρω εργασία παρά μόνο να το χρησιμοποιούμε, εύκολα μπορούμε να έχουμε μια στατιστική αποκόνηση, το τι εργασίες έχουν γίνει, πόσο χρόνο χρειαστήκαμε για αυτές, για ποιο λόγο άρχισαν κάποιες και γενικότερα μας βοηθάει στη λήψη αποφάσεων. Η ODS, θέλοντας να καλύψει αυτή την ανάγκη, έχει κάνει μια πρώτη έκδοση ηλεκτρονικής διαχείρισης διαδικασιών. Το πρώτο κομμάτι είναι η διαχείριση των διαδικασιών, η τυποποίηση αυτών και η εκτέλεσή τους. Δεύτερον, διαχείριση πιστών. Μπορούμε να έχουμε όλοι ουσιαστικά οι υπάλληλοι μας να είναι χρήστες μέσα σε ένα πρόγραμμα με συγκεκριμένα δικαιώματα και ρόλους. Θα υπάρχει τυποποιημένο όλο το οργανόγραμμα της υπηρεσίας και θα υπάρχει δυνατότητα πρωτοκόλλου σε εγγράφου. Η πρώτη και πιο σημαντική σήμανση ενός εγγράφου είναι ο αριθμός πρωτοκόλλου. Είτε εισερχόμενο είτε εξερχόμενο είτε οίκοφεν. Σκεφτείτε να έχουμε ένα πρόγραμμα, ένα κομμάτι ουσιαστικά μέσα σε ένα πρόγραμμα, το οποίο με το που έχω συντάξει το έγγραφό μου και είναι έτοιμο, έχει τις ψηφιακές υπογραφές μου, να μπορώ να πάρω αυτόματα αριθμό πρωτοκόλλου. Χωρίς να χρειάζομαι τη βοήθεια ενός άλλου συναδέλφου που μπορεί να είναι το γραφείο πρωτοκόλλου, χωρίς να χρειάζομαι ένα άλλο σύστημα για να πάρω αριθμό πρωτοκόλλου. Στατιστικά δεδομένα είναι ουσιαστικά αυτό που σας είπα πριν. Δεν χρειάζεται κάποια περαιτέρω εργασία παρά μόνο το να χρησιμοποιούμε τις διαδικασίες του τέλος των διαδικασιών να γίνεται μέσα από το πρόγραμμα. Και τέλος, ψηφιακές υπογραφές. Ένα άλλο κομμάτι το οποίο μας δυσκολεύει μάλλον όταν δεν έχουμε ενιαία τη διαχείριση των εργασιών μας, είναι ο έλεγχος αυτών. Που κυρίως είναι τρία τα σημεία. Οικονομία, απόδοση, αποτέλεσμα. Για την οικονομία το πιο σημαντικό που ενδιαφέρει όλους είναι χαμηλό κόστος, αλλά διατήρηση ποιότητας και εξοικονόμηση πόρων. Στην απόδοση θέλουμε έξυπνους τρόπους λειτουργίας, διαφορετική προσέγγιση και αναγκαιότητα διαδικασίας και για τα αποτελέσματα θέλουμε αναγνώριση και κάλυψη προσδοκιών, αλλά κυρίως κάλυψη μελλοντικών αναγκών. Όπως σας είπα και πριν, η ODS έχει κάνει μια πρώτη έκδοση ηλεκτρονικής διαχείρισης διαδικασιών. Θα σας δείξω λίγες εικόνες για να έχετε μια εικόνα. Λοιπόν, το ευεργετήριο των διαδικασιών. Ουσιαστικά μπορώ να δω όλες τις πρότυπες διαδικασίες τις οποίες χρησιμοποιεί η υπηρεσία μου. Διαχείριση διαδικασίας. Σκεφτείτε με έναν εύκολο τρόπο να μπορώ να δω μια συγκεκριμένη διαδικασία από ποια βήματα αποτελείται. Όλα με μια ματιά θα μπορώ να δω από την αρχή μέχρι το τέλος και σε αυτό το σημείο μπορώ να κάνω και επισύναψη διαγραμμάτων, εντύπων και οδηγιών.
με ρόλους, με ειδικότητες και ομάδες. Αν και ήδη έχουμε πει τα περισσότερα ωφέλη για την ηλεκτρονική διαχείριση διαδικασιών, δεν είναι κακό να δούμε ξανά όλα μαζεμένα. Αρχικό και πολύ σημαντικό, η μείωση χρόνων εκτέλεσης διαδικασιών, χωρίς όμως την μείωση της ποιότητας των υπηρεσιών προς τους πολίτες και τις επιχειρήσεις. Μείωση λειτουργικού κόστους και αύξηση παραγωγικότητας. Πολύ σημαντικό, η ενίσχυση της διαφάνειας και της αποτελεσματικότητας. Συνεχής πληροφόρηση σε διάφορα επίπεδα και αυτό αφορά είτε διοικητικά είτε και τους οποιουσδήποτε εμπλεκόμενους σε μια διαδικασία. Καλύτερη επικοινωνία με άλλους οργανισμούς, αλλά και εντός μεταξύ των τμήματων και διευθύνσεων μιας υπηρεσίας. Και τέλος, δυνατότητα σταδιακής βελτίωσης ποιότητας παρεχόμενων υπηρεσιών προς τους πολίτες και τις υπηρεσίες. Σκεφτείτε ότι όταν έχουμε ένα εργαλείο, ηλεκτρονικό εργαλείο για διαχείριση διαδικασιών, γίνεται ακόμη πιο εύκολη η εμπλοκή του πολίτη μέσα σε αυτό. Για παράδειγμα, όταν μια διαδικασία θα την εκτελέσουμε ηλεκτρονικά, μπορούμε να στέλνουμε email στον πολίτη, να τον ενημερώνουμε για την πορεία του αιτήματός του. Ότι το έχουμε παραλάβει, ότι για παράδειγμα ο συγκεκριμένος υπάλληλος είναι υπεύθυνος προς την εκτέλεσή του, εάν μπορούμε να τον